Καλησπέρα σε όλους, και σε αυτούς που είναι εδώ και σε αυτούς που μας βλέπουν από μακριά. Ελπίζω ότι κάποιοι από εσάς θα είχαν την ευκαιρία να συνεργαστούν με τον κύριο Αλοΐζο και να τον γνώρισαν στο πεδίο της μάχης. Στρατηγό τον αποκαλώ, γιατί έτσι είναι. Και λέγω ότι εφόσον συνεργαστήκατε μαζί του, θα διαπιστώσατε ότι συνεργαστήκατε με έναν από τους καλύτερους εντατικολόγους της χώρας δεύτερης γενιάς. Η πρώτη γενιά είναι οι αποχωρούντες, εννοώ και τον εαυτό μου εκεί μέσα, έτσι. Για όσους δεν τον ξέρετε, και το λέω για εκείνους που θα παρακολουθήσουν από το ίντερνετ, και θέλετε και αγαπάτε τα βιβλία, τον Οκτώβριο θα τον δείτε στην έκδοση του Washington Manual. Θα το ξέρετε, φαντάζομαι. Αυτό είναι ένας από τους επιμελητές του Washington Manual. Για όσους όμως αρέσκονται στις συνεδριάσεις, στα συνέδρια και στις ομιλίες και στα σούπαμούπες και θέλουν να τον καμάρωσω, στις 25 με 27 Σεπτεμβρίου θα τον δείτε να προεδρεύει του Πανελλήνιου Θεματικού Συνεδρίου Εντατικής Θεραπείας που θα γίνει στην Αθήνα, και είσαστε όλοι σας καλεσμένοι, αρκεί να βάλετε και λιγουλάκι το χέρι στην τσέπη για να μπείτε μέσα και να πάρετε και το βιβλίο που σε αυτό τον καιρό δουλεύει και ο στρατηγός και άλλοι κανένα 40 άνθρωποι για να εκδοθεί το βιβλίο αυτό που βλέπετε κάθε χρόνο, ένα κόκκινο βιβλίο. Στη σημερινή μέρα θα είδατε, φαντάζομαι, το θέμα, το οποίο έχει έτσι ένα ωραίο τίτλο, τον διαβάζει, δεν το θυμάμαι απ' έξω. Ο βαρέος πάσχοντας στιγμής πριν τιμές, το σύστημα έγκυρης προειδοποίησης news. Πολλές φορές φέρνετε έναν άρρωστο στη μονάδα εντατικής θεραπείας γιατί απλώς θα έπρεπε να μπει ένας ουροκαθετήρας, δεν μπορούσε να κατουρίσει. Άλλες φορές φέρνουν έναν άρρωστο γιατί δεν μπορούν να τον διαχειριστούν επειδή έχει ψυχοκινητική διέγερση. Παραλήρημα δηλαδή, μαραλόγια στην πτέρυγα. Αυτές δεν είναι ενδείξεις εισαγωγή στη μονάδα. Είναι ενδείξεις για καλή φροντίδα του αρρώστου. Στη μονάδα όμως που κινδυνεύεις να χάσεις τη ζωή σου, πρέπει να μπουν κάποιοι που κάτω από τα κριτήρια που μας πει ο στρατηγός είναι υποψήφιοι να μπουν στη μονάδα, και αν δεν μπουν μπορεί να χάσουν τη ζωή τους. Όλο αυτό το πακέτο, όπως άλλα συστήματα το έχουν υιοθετήσει και δουλεύει πάρα πολύ καλά, πρέπει να υιοθετηθεί και στο δικό μας νοσοκομείο, και αυτό προσπαθεί ο στρατηγός με όλους τους γύρω-γύρω του να κάνει, προκειμένου να έχουμε και την έγκαιρη προσέλευση του πιθανά ατυχούς ως προς την έκβαση υποψηφίου, αλλά και γενικότερα για την καλύτερη φροντίδα. Στρατηγέ, 40 διαφάνειες, έχεις άνεση τουλάχιστον μιας ώρας. Να ευχαριστήσω πολύ, καλημέρα σε όλους. Τι να πω μετά από τόσα τιμητικά λόγια, ευχαριστώ πάρα πολύ. Στόχος της σημερινής ομιλίας είναι να αναπτύξουμε τη μεθοδολογία που χρησιμοποιούν στα περισσότερα νοσοκομεία και νοσηλευτικά ιδρύματα παγκοσμίως, προκειμένου να διαπιστώνεται ποιος είναι αυτός ο οποίος έχει ανάγκη εκκλιμάκωσης της υποστήριξής του. Γενικά οι άνθρωποι έχουν ένα θέμα με το μέλλον, έχουν πάντα προβλήματα, φοβούνται, γιατί το παρόν και το παρελθόν είναι παγιωμένα, ξέρουμε τι έχει γίνει, ξέρουμε τι γίνεται εκείνη τη στιγμή. Για το μέλλον πάντα είχαμε κάποια προβλήματα και περισσότερο φοβίες. Γι' αυτό και πολλές φορές καταφεύγαμε σε μεθοδολογίες οι οποίες δεν είχαν σοβαρή επιστημονική τεκμηρίωση, προκειμένου να μαντέψουμε τι θα γίνει στο μέλλον. Κάτι τέτοιο, το να μαντέψουμε τι θα γίνει στο μέλλον, θα έπρεπε να γίνεται και στα νοσοκομεία. Επομένως, το να αναγνωρίσουμε έγκαιρα αυτούς οι οποίοι κινδυνεύουν, τους ασθενείς που μπαίνουν στα νοσοκομεία, από κάποια πάθηση που μπορούν να χάσουν τη ζωή τους, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όπως επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην δρούμε με ψευδείς συναγερμούς, σαν το τζομπάνι με τα πρόβατα, να μην φωνάζουμε διαρκώς λύκος, προκειμένου να έχουμε πετύχει μια ισορροπία ανάμεσα σε αυτό που πραγματικά έχει ανάγκη, στην κόπωση που μπορεί να επέλθει στο προσωπικό όταν γίνεται κατάχρηση των παραμέτρων αυτών που θα συζητήσουμε στην πορεία, και βέβαια το να χάνουμε πολύτιμους πόρους οικονομικά σε μια περίοδο ειδικά η οποία είναι εξαιρετικά δύσκολη παγκοσμίως. Οι φίλοι μας οι Ρωμαίοι είχαν το ρήμα monere, και από εκεί προέκυψε, από ό,τι βρήκα στη βιβλιογραφία, το monitoring, που είναι η παρακολούθηση του ασθενούς. Σήμαινε το να ειδοποιήσουν κάποιον έγκαιρα. Φαντάζομαι ότι προέρχεται μάλλον από την ελληνική λέξη μονήρες και ήταν οι σκοποί που χρησιμοποιούσαν κάποτε στα στρατόπεδα ή στα χωριά, προκειμένου να ειδοποιούν για τυχόν κίνδυνο. Άρα, όταν έχουμε το monitoring που κάνουμε στον άρρωστό μας και καταγράφοντας κάποιες παραμέτρους, μπορούμε να έχουμε μια εικόνα σχετικά με το πώς είναι ο άρρωστος και αν πρόκειται να στραβώσει στην πορεία. Άρα, θα πρέπει να κλιμακώσουμε προς τα πάνω τη φροντίδα που χρειάζεται αυτός ο ασθενής. Για τον λόγο αυτό έχουν βγει διάφορα συστήματα, κάποια από αυτά θα συζητήσουμε στην πορεία, όχι όλα. Βλέπετε εδώ τα αρτικόλεξα με τα οποία αρέσκονται πάρα πολύ οι φίλοι μας οι δυτικοί.
Τα περισσότερα από αυτά χρησιμοποιούν κάποιες από τις παραμέτρους των καθημερινών ζωτικών σημείων που καταγράφουμε σε έναν άρρωστο, προκειμένου να βγάλουν ένα σκορ βαρύτητας και να πούνε ότι αυτός ο άρρωστος είναι βαριά και θέλει περαιτέρω κλιμάκωση, ή δεν είναι βαριά και μπορούμε να περιμένουμε ή να υποστηριχθεί στον όροφο εφόσον αυτό επαρκώς, εφόσον υπάρχει η αντίστοιχη κάλυψη και η αντίστοιχη αναγνώριση. Θα δούμε στην πορεία ότι υπάρχουν κάποια θεματάκια τα οποία είναι συνήθως εγγενή των συστημάτων και ανάλογα με το κάθε νοσοκομείο υπάρχουν περισσότερα προβλήματα σε κάποια σημεία τα οποία λίγο πολύ είναι τα ίδια αλλά διαφοροποιούνται από νοσοκομείο σε νοσοκομείο. Ένα από αυτά τα συστήματα γρήγορης αξιολόγησης είναι αυτό που έχει ενσκύψει τελευταία, το QuickSOFA, το οποίο είναι πάρα πολύ απλό και γι' αυτό και το προτιμούν όλοι. Πρακτικά μετράει 3 παραμέτρους: την υπόταση από τη συστολική πίεση, αν είναι κάτω από 100, τη διαταραχή του επίπεδου επικοινωνίας και την ταχύπνοια. Να θυμίσω ότι η διαταραχή του επίπεδου επικοινωνίας είναι πολύ σημαντική, ειδικά σε ηλικιωμένους ασθενείς. Αυτό όμως που έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι να ξέρουμε το baseline του αρρώστου, δηλαδή με τι πιέσεις κινείται, με ποια είναι το επίπεδο επικοινωνίας του, και για να μπορούμε να βγάλουμε αν αυτές οι διαφορές που έχει αποτελούν πρόβλημα και να σκύψουμε να τις αντιμετωπίσουμε. Εδώ βλέπετε την θνητότητα με βάση το σκορ. Αν το νούμερο είναι 0, δηλαδή δεν πάσχει τίποτα, η θνητότητα είναι κάτω από 1%. Και βλέπετε ότι αν είναι 2 και πάνω τα πιθανά συστήματα που πάσχουν, η θνητότητα 10 πλασιάζεται, είναι πάνω από 10%. Δηλαδή, ο ένας στους 10 ασθενείς που θα μπουν μέσα και θα έχουν ένα σκορ QuickSOFA πάνω από 2 θα καταλήξει. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να έχουμε μια σχετική ετοιμότητα. Και από κάτω, σας έχω βάλει, επειδή τυχαίνει εδώ να είμαστε ένα ίδρυμα που ασχολούμαστε και με εγγύους, υπάρχουν διάφορα QuickSOFA και ένα από αυτά αφορά την εγκυμοσύνη, την περίοδο της εγκυμοσύνης, όπου αλλάζει ο αριθμός των αναπνοών, που είναι παραπάνω από αυτό που προβλέπετε τις 22, είναι 35, και η συστολική πίεση αξιολογείται όταν είναι κάτω από 85, προκειμένου να έχουμε περισσότερο ακρίβεια στις εγκυμονούσες και όχι να τις βάζουμε μαζί με το γενικό πληθυσμό. Αντίστοιχα, QuickSOFA score έχουν βγει και για άλλες κατηγορίες. Έχουν προταθεί και κάποιες τροποποιήσεις, όπως το να προσθέσουμε μέσα το γαλακτικό που αφορά την αναερόβια καύση των ιστών και των κυτάρων, να βάλουμε την προκαλιστονίνη, η οποία είναι ένας σημαντικός δείκτης πρώιμης αναγνώρισης ύψης, να μπει μέσα η ηλικία και βέβαια και ο λόγος SpO2, FiO2, δηλαδή το πώς είναι το αναπνευστικό πηλίκο του αρρώστου. Παρ' όλα αυτά, δεν φαίνεται να έχει τόσο πολύ μεγάλη ευαισθησία και ειδικότητα, για τον απλούστατο λόγο ότι πρακτικά βλέπει μόνο 3 παραμέτρους και είναι πάρα πολύ εύκολο να βάλουμε μια κατηγορία πάνω ή μια κατηγορία κάτω, ειδικά αν είναι στους 22 με 23 ας πούμε οι αναπνοές, ή αν το επίπεδο επικοινωνίας είναι κατελάχιστο διαταραγμένο σε σχέση με το προηγούμενο. Μπορεί να το θεωρήσουμε φυσιολογικό ή να τον βαφτίσουμε ότι πάσχει, ενώ επί της ουσίας δεν πάσχει. Οι φίλοι μας οι υπήκοοι του Ηνωμένου Βασιλείου ήταν αυτοί που στο εθνικό του σύστημα υγείας πρωτοεφάρμοσαν το εθνικό Early Warning Score, ένα σύστημα για να ειδοποιούν εγκαίρως ποιοι άρρωστοι πάσχουν σοβαρά, και πήραν κάποιες απλές παραμέτρους. Ποιες είναι αυτές? Ο αναπνευστικός ρυθμός, ο κορεσμός οξυγόνου, το αν παίρνει οξυγόνο, άρα αν του χορηγείται οξυγόνο ή όχι, η θερμοκρασία του, συστολική πίεση, ο αριθμός των φύξεων και το αν επικοινωνεί ή αν δεν επικοινωνεί για την κλίμακα Γλασκόβης. Αυτό ήταν το πρώτο σύστημα έγκαιρης προειδοποίησης. Στη συνέχεια προέκυψε το τροποποιημένο, το οποίο πρακτικά τι κάνανε, βγάλαν το κομμάτι της οξυγονοθεραπείας και του κορεσμού, γιατί κάποιοι δεν χρησιμοποιούσαν κορεσμό, κάποιοι δεν πέραν οξυγόνο, σου λέει να το απλοποιήσουμε ακόμη περισσότερο, φτιάξαν το τροποποιημένο Early Warning System. Κάποιες μελέτες που γίνανε με καταγραφές δείχνει μια σχετικά καλή απόκριση, δηλαδή έχουμε μια σαφή ένδειξη αν ο άρρωστος είναι σε επικίνδυνη ζώνη ή όχι. Όχι όμως το τέλειο. Και αυτό γιατί πάλι οι παράμετροι που μετράμε είναι πολύ λίγες, πολύ σχετικές, και θα δούμε και παρακάτω και κάποια άλλα προβλήματα που προκύπτουν στη διαχείριση των παραμέτρων και στην καταγραφή τους. Επειδή δεν μπορούσαν μόνο οι φίλοι μας οι Εγγλέζοι να έχουν σύστημα και έπρεπε να βγάλουν και οι υπόλοιποι, και οι Ευρωπαίοι και οι υπόλοιπες δημοκρατικές δυνάμεις, φτιάχτηκαν και άλλα σκορ. Κάποια από αυτά τα δείχνω στις επόμενες διαφάνειες. Το ένα είναι το Working Physiological Scoring System, το οποίο πρακτικά χρησιμοποιεί πάνω κάτω τις ίδιες παραμέτρους ζωτικών στοιχείων με αντίστοιχη βαθμολογία. Σε κάποιες συγκρίσεις που γίνανε σε ένα περιοδικό που έγινε σύγκριση ανάμεσα σε διάφορα συστήματα έγκαιρης προειδοποίησης σε τραυματίες ασθενείς, πιο πολύ φάνηκε ότι το Rapid Emergency Medicine Score είχε καλύτερο προγνωστικό
προγνωστική κλίμακα, και το Rapid Emergency Medicine Score, και αυτό μετράει την ηλικία του αρρώστου, τις φύξεις, τον αναπνευστικό ρυθμό, τη μέση αρτηριακή πίεση, την κλίμακα Γλασκόβης και τον κορεσμό του οξυγόνου. Το τροποποιημένο σύστημα, γιατί στην πορεία προκύπτουν διάφορες προτάσεις και γίνονται αναθεωρήσεις, αντί να χρησιμοποιεί τη μέση αρτηριακή πίεση, χρησιμοποιεί τη συστολική πίεση και όλα τα υπόλοιπα είναι τα ίδια. Και εδώ βλέπετε την πρόγνωση με βάση το τροποποιημένο σύστημα επίγουσας δραστηριοποίησης, το οποίο δείχνει τη θνητότητα, και βλέπετε ότι όσο πιο ψηλό το νούμερο, τόσο πιο ψηλά τα ποσοστά θνητότητας στον άρρωστο, ο οποίος έχει ένα ψηλό σκορ στα συστήματα αξιολόγησης. Όταν χρησιμοποιούμε ένα σύστημα αξιολόγησης, πρέπει να βάλουμε κατ' ουσία δύο ερωτήσεις. Ποιες είναι αυτές? Από τι πάσχει ο άρρωστος, ποια είναι η κλίμακα βαθμολογίας που του δίνουμε μπαίνοντας στο νοσοκομείο, και με βάση αυτό ποια είναι το short-term mortality, πόσο πιθανό είναι να πεθάνει τις επόμενες ώρες. Και βέβαια ποιοι παράγοντες είναι αυτοί οι οποίοι επιδρούν στο να έχουμε ένα σκορ το οποίο είναι ένα αξιόλογο και να μας προβλέπει τη δυνατότητα σε κάποιες υποκατηγορίες ασθενών, γιατί τα ζωτικά σημεία αφορούν τους πάντες, αλλά μπορεί κάποιες κατηγορίες να μπαίνουν καλύτερα ή χειρότερα μέσα στο κομμάτι αυτό. Η δεύτερη ερώτηση είναι αν το σύστημα αυτό της αξιολόγησης που κάνουμε, δηλαδή το σκορ που βγάζουμε, εάν μας επηρεάζει την θνητότητα στις 30 μέρες, κυρίως από καρδιαγγειακά συμβάντα, ποια είναι η χρήση των αγκιοσπαστικών που μπορεί να γίνει σε αυτούς τους ασθενείς, ποιες είναι οι μέρες που θα χρειαστούν υποστήριξη με αναπνευστήρα, αν θα κάνουν αναπνευστική ανεπάρκεια, και τελικά το length of stay. Όλα αυτά είναι χρήμα. Μεταφράζονται σε λεφτά. Όσο πιο πολλές μέρες μένει στο νοσοκομείο, τόσο μεγαλύτερο το κόστος, άρα μεγαλώνουμε την νοσηλευτική και ιατροφαρμακευτική δαπάνη των ασθενών. Το δεύτερο ερώτημα, που είναι υποκατηγορία στο πρώτο, είναι πώς γίνεται η χρησιμοποίηση των πόρων του νοσοκομείου. Δηλαδή, κάνουμε καλή χρήση των κρεβατιών της μονάδας συντατικής θεραπείας. Προλάβαμε να σώσουμε κάποιους ανθρώπους με την ενεργοποίηση του συστήματος της ομάδας γρήγορης ανταπόκρισης, του Rapid Response Team, όπως περιγράφεται σε κάποια βιβλία. Και αν θέλουμε ένα διάγραμμα, είναι αυτός ο άρρωστος ο οποίος μπαίνει μέσα. Φαίνεται ότι το Early Warning System δεν είναι πολύ κακό, άρα είναι χαμηλού κινδύνου, δεν ασχολούμαστε. Εάν όμως είναι ψηλό και οι απαντήσεις που έχουμε μας δείχνουν ότι πρέπει να κάνουμε escalation, κλιμάκωση στην θεραπεία, βλέπετε ότι θα πρέπει να δούμε ποια είναι η θνητότητά του, πόσες μέρες θα νοσηλευτεί στη μονάδα εντατικής και πόσο τελικά θα μας κοστίσει. Τι λέει η βιβλιογραφία μέχρι τώρα? Το 10% των ασθενών που θα νοσηλευτούν στα νοσοκομεία θα εμφανίσουν ένα σοβαρό συμβάμα. Αυτό το 10% πιθανώς να μπορούμε να το αναγνωρίσουμε έγκαιρα και να δράσουμε προκειμένου να γλιτώσουμε κάποιους ασθενείς. Χαρακτηριστικά, θυμάμαι μια μελέτη που είχε γίνει πριν από κάποια χρόνια σχετικά με την κλίμακα Γλασκόβης στα τμήματα μεταεπιγόντων περιστατικών. Ασχολούμαστε όλοι με τους ασθενείς οι οποίοι μπαίνουν μέσα και έχουν πολύ χαμηλή κλίμακα Γλασκόβης, 4, 5, 6, χειρουργία, κόντρα χειρουργία, αξονικές. Από αυτούς θα ζήσει το 1 με 2% και με νευρολογική επάρκεια πολύ λιγότερο. Αυτοί που θα μπουν με κλίμακα Γλασκόβης 14, το 1% θα πεθάνει μέσα στις επόμενες 48 ώρες. Αυτοί θα μπορούσαν να έχουν γλιτώσει 100% χωρίς κανένα νευρολογικό έλλειμμα, άρα θα πρέπει περισσότερο να δίνουμε σημασία εκεί. Σε αυτό το 10% λοιπόν των περιστατικών, εάν δράσει το Rapid Response Team, θα πρέπει να έχουμε μια αξιολόγηση αν αυτό το περιστατικό θα πρέπει να πάει σε μεγαλύτερη βαθμίδα αντιμετώπισης ή πού θα πρέπει να αντιμετωπιστεί ή αν θα πρέπει να συνεχίσει την νοσηλεία του όπως αναφέρεται. Γιατί έχουμε προβλήματα? Γιατί πολλές φορές η ανταπόκριση που υπάρχει από τους γιατρούς των ορόφων δεν είναι τόσο αποτελεσματική όσον αφορά το βαθμό αποσταθεροποίησης του αρρώστου. Δεν αναγνωρίζουμε το πρόβλημα. Αυτό δεν είναι πάντα κακό, είναι θέμα πιθανώς του χρόνου που μπορούμε να διαθέσουμε στον άρρωστο, ειδικά όταν είμαστε πολύ φορτωμένοι από εργασία, και πολλές φορές και των δυνατοτήτων που έχουμε σαν γιατροί. Δεν το ξέρω, δεν το έχω δει. Κάποιος άλλος όμως μπορεί να το έχει δει και να μας διαφωτίσει, άρα εκεί έρχεται να δουλέψει η ομάδα εργασίας που λέγεται Rapid Response Team. Η αξιολόγηση και η θεραπεία των ασθενών που έχουν σοβαρά προβλήματα και θα πρέπει να είναι περισσότερο εξειδικευμένοι, πολλές φορές είναι κάτω από αυτό το επίπεδο που θα πρέπει να έχουμε. Και βέβαια
μερικές φορές δεν υπάρχει δυνατότητα κλιμάκωσης σε πιο έμπειρο γιατρό. Δηλαδή, είμαι ο εφημερεύων της ημέρας, δεν έχω τη δυνατότητα όμως να καλέσω τον πιο έμπειρο για να μπορέσει να μου συνδράμει και να βοηθήσει. Ποια άλλα προβλήματα έχουμε? Τα μεσοδιαστήματα που μετράμε ζωτικά σημεία. Καλά τα λέμε, αλλά αν ο νοσηλευτής περάσει, ξέρω εγώ, κάθε 8 ή κάθε 12 ώρες, προφανώς έχουμε χάσει ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, στο οποίο ο άρρωστος μας έχει μπει σε κίνδυνο και ενδεχομένως η κατάστασή του να έχει γίνει και μια αναστρέψιμη προκειμένου να μπορέσουμε να τον βοηθήσουμε. Τι άλλο βλέπουμε? Μερικές φορές ο συνήθις γιατρός δεν είναι διαθέσιμος. Με τα απογεύματα ο μεγάλος γιατρός δεν είναι μέσα, είναι ο μικρός. Είναι σε πρόσβαση, μπορεί να τον πάρω τηλέφωνο και να βοηθήσει, μπορεί να έχει μια εικόνα τι κάνει ο άρρωστος. Είναι σημαντικό. Και βέβαια, ακόμα περισσότερο, το ότι στη διάρκεια της νύχτας τα επίπεδα στελέχωσης των νοσοκομείων είναι χαμηλά. Γι' αυτό και φωνάζουμε πάντα σοβαρά περιστατικά, βαριά περιστατικά, προγραμματισμένα περιστατικά. Είναι καλό να μην μπαίνουν σε μη εργάσιμες ημέρες και ώρες όταν το νοσοκομείο είναι υποστελεχωμένο για προφανείς λόγους που δεν χρειάζεται να τους αναλύσουμε περαιτέρω. Είναι αποδοτικά αυτά τα συστήματα του early warning system, δηλαδή η προειδοποίηση που έχουμε είναι σημαντική, είναι καλή. Δεν είναι πάρα πολύ καλή. Στο νοσοκομείο μέσα, ναι, μπορεί να έχουμε κάποια αντιστοίχηση. Στο pre-hospital setting, δηλαδή σε άρρωστους που έρχονται απ' έξω, στα TEP, δεν είναι τόσο αποτελεσματική η σταδιοποίηση. Όμως, μπορούμε, αφού μετρήσουμε τις παραμέτρους, αξιολογήσουμε το σκορ, έχουμε κάνει αυτά που πρέπει να κάνουμε, να προχωρήσουμε στις ενέργειες που βλέπετε στον τελευταίο πίνακα, οι οποίες είναι η ενεργοποίηση της ομάδας έκτακτων αναγκών, το Rapid Response Team, ή η μεταφορά του αρρώστου στη μονάδα, εφόσον έχουν γίνει όλα αυτά που βλέπετε από πάνω, δηλαδή έχουμε ξαναδεί τα ζωτικά σημεία πιο συχνά, έχουμε κάνει κάποιες θεραπευτικές προσεγγίσεις, έχουμε μιλήσει με το θεράποντα, έχουμε ενημερώσει το περιβάλλον, έχουν γίνει όλα αυτά που πρέπει να γίνουν προκειμένου, εφόσον είμαστε σίγουροι, να κατεβάσουμε τον άρρωστο στη μονάδα προκειμένου να τον υποστηρίξουμε. Ποιες είναι οι ανάγκες, οι δράσεις που πρέπει να ληφθούν? Είναι το να μετρήσουμε και να καταγράψουμε τα ζωτικά σημεία. Το να παρακολουθούμε συνεχώς τα ζωτικά σημεία του ασθενούς. Το να βλέπουμε συχνά πυκνά με τον γιατρό που έχει τον άρρωστο. Ένας γιατρός που έχει δει τον άρρωστο 1, 2, 3 φορές ξέρει πολύ καλύτερα να αλλάζει κάτι στην κλινική του εικόνα. Όταν δω έναν άρρωστο που τον βλέπω πρώτη φορά, δεν μπορώ να ξέρω το baseline του. Αυτός που τον παρακολουθεί ξέρει πάρα πολύ καλά πώς είναι. Άρα την οποιαδήποτε την παραμικρή διαφοροποίηση όσον αφορά την κλινική εικόνα μπορεί να την δει πολύ πιο εύκολα από ότι εγώ που θα τον δω μία φορά. Θα πρέπει να υπάρχει βοήθεια από νοσηλεύτριες οι οποίες να έχουν μεγάλη εμπειρία από τη μονάδα εντατικής θεραπείας προκειμένου να διαπιστώνουν κάποια πράγματα και ταυτόχρονα να κάνουν πέργο εκπαίδευση στους νοσηλευτές του ορόφου. Το ανάποδο από αυτό που είχαμε πει κάποια στιγμή, να κατεβαίνουν οι νοσηλευτές των ορόφων στη μονάδα προκειμένου να υφίστανται μια εκπαίδευση για να αναγνωρίζουν ποια είναι τα βαριά περιστατικά και να μπορούν να δράσουν χωρίς πανικό. Όλα αυτά που συζητάμε πρέπει να γίνονται ψύχραιμα. Αν χάσουμε το χρόνο ή χάσουμε την ψυχραιμία μας, έχει χαθεί ο άρρωστος. Και βέβαια, επιλεκτικά να κάνουμε κινητοποίηση των μονάδων αυξημένης φροντίδας ή εντατικής θεραπείας. Θα πρέπει να υπάρχει μια πολιτική κλιμάκωση στο νοσοκομείο, δηλαδή ποιοι είναι αυτοί που τα κατεβαίνουν κάτω? Όλοι κατεβαίνουν στη μονάδα. Κανένας δεν κατεβαίνει στη μονάδα. Για όλους φωνάζουμε το Rapid Response Team, για κανένα δεν φωνάζουμε το Rapid Response Team. Αυτό είναι απόφαση που πρέπει να έρθει από τα ανώτερα κλιμάκια και να κατέβει προς τα κάτω. Θα πρέπει να γίνεται ανασκόπηση των συστημάτων με τον γιατρό που έχει τον άρρωστο. Θα πρέπει να κληθεί ο κωδικός μπλε εφόσον υπάρχει arrest, εφόσον υπάρχει διακοπή της καρδιακής λειτουργίας, και ενεργοποίηση του Rapid Response Team, όπως είπαμε προηγουμένως. Τι χρειάζεται, ποιοι είναι οι άρρωστοι που πρέπει να δει αυτή η ομάδα που θα κληθεί απάνω? Αυτοί που βγαίνουν από τη μονάδα. Δεν είναι λίγες φορές που βγαίνει άρρωστο από τη μονάδα και σε μια ώρα ξανακατεβαίνει κάτω. Γιατί κατέβηκε, παιδιά? Γιατί έπαθε πανικό. Ναι, αν είχε ειδοποιηθεί νωρίτερα το Rapid Response Team ή εν πάση περιπτώσει η νοσηλεύτρια η εντεταλμένη για αυτή τη δουλειά, θα μπορούσε αυτό το περιστατικό να έχει μείνει πάλι στον όροφο και να μην ξεκατέβει κάτω για να κάτσει άλλες 1, 2, 3, 5 ή 10 μέρες και να κολλήσει κάτι άλλο και να λέμε μετά απέκτησε μια πολυανθεκτική λίμωξη. Θα πρέπει να παρακολουθεί τις επισκέψεις του Rapid Response Team. Θα πρέπει να γίνονται αναφορές από τα τμήματα. Δηλαδή, το τμήμα έχω έναν βαριά άρρωστο. Θα πρέπει να είναι ενημερωμένος το νοσοκομείο ότι υπάρχει ένας βαριά άρρωστος εκεί, και αυτό πρέπει να γίνεται όχι τυχαία ή κατά την επιλογή του καθενός, έτσι θέλω και έτσι ενημερώνω.
πρέπει να είναι ενημέρωση η οποία θα ακολουθεί μια συγκεκριμένη διαδικασία, προκειμένου να ξέρει όλο το νοσοκομείο ότι στον τάδε όροφο, στο τάδε δωμάτιο υπάρχει ένας άρρωστος ο οποίος ανά πάσα ώρα και στιγμή μπορεί να στραβώσει και μπορεί να χρειαστεί κάτι. Αυτό προϋποθέτει το να γίνεται εκπαίδευση και στο προσωπικό των ορόφων, στους ασθενείς, στους συγγενείς, όλα αυτά που γίνονται παράλληλα και ταυτόχρονα με την όλη διαδικασία. Και βέβαια ταυτόχρονα αυτοί που εμπλέκονται στην όλη διαδικασία πρέπει να ξέρουν να κάνουν κάποια βασικά πράγματα. Πώς να αποφράσουν να διαχειρίζονται έναν αεραγωγό που είναι αποφραγμένος, να βοηθήσουν αν χρειαστεί σε ενδοτραχειακή διασωλήνωση, να ξέρουν να συνδέσουν μια παροχή οξυγόνου, όχι να βάζουμε το οξυγόνο στην αναρρόφηση και να περιμένουμε ότι ο άρρωστος θα πάρει οξυγόνο και να λέμε γιατί πέφτει ο κορεσμός, που το έχουμε δει, ή να βλέπουμε νοσηλευτή ο οποίος κάνει αμπού από πάνω σε φουσκωμένη τραχεοστομία, που σημαίνει ότι ο αέρας δεν πηγαίνει στο πνεύμονα και πηγαίνει στο θώρακα. Γιατί τους έχει πιάσει ο πανικός και δεν βλέπουν ότι από εκεί δεν υπάρχει περίπτωση ο αέρας να περάσει μέσα στον άρρωστο. Και όλα αυτά μαζί με τη δυνατότητα που πρέπει να έχει να λύσει τυχόν προβλήματα στον εξοπλισμό. Δηλαδή, ξέρει να δουλεύει τον απεινιδιστή, ξέρει να τον ελέγξει. Αν δεν ξέρει και χρειαστεί να γίνει κάτι εκείνη την ώρα, ή αν δεν μπορεί να τσεκάρει το λαρυγκοσκόπιο, αν δεν μπορεί να τσεκάρει τον σωλήνα της διασωλήνωσης, αυτά θα είναι προβλήματα τα οποία θα τα βρούμε στην πορεία. Και ερχόμαστε στην ενεργοποίηση του Rapid Response Team. Το Rapid Response Team, όπως αναφέρεται στη διεθνή βιβλιογραφία, το δείτε και με άλλες ορολογίες, είναι η καταδρομή, ας το πούμε έτσι, του νοσοκομείου. Δηλαδή, ομάδα που θα δράσει γρήγορα και αποτελεσματικά. Βλέπετε εδώ διάφορες ορολογίες, Medical Emergency Team, Critical Care Outreach κλπ. Δεν έχει σημασία, κατ' ουσία είναι μια ομάδα πολύ καλά εκπαιδευμένων ανθρώπων, όχι απαραίτητα γιατρών, είναι γιατροί, νοσηλευτές, φυσικοθεραπευτές, φαρμακοποιοί, οι οποίοι καλούνται να ελέγξουν, να δουν έναν άρρωστο ο οποίος για κάποιο λόγο έχει στραβώσει. Και αυτό γιατί γίνεται? Προκειμένου να αυξήσουμε την ασφάλεια και την ποιότητα των παραχωμένων υπηρεσιών, να βελτιώσουμε την πρόσβαση στους πόρους που έχουν οι εντατικές, να μην κατεβάζουμε περιστατικά τα οποία δεν έχουν κανένα λόγο να κατέβουν στη μονάδα, ή να κατεβαίνει το περιστατικό όταν πια η μονάδα δεν μπορεί να κάνει κάτι. Πρέπει να κατέβει νωρίτερα. Και βέβαια να βελτιώσουμε και την απόδοση των πόρων των νοσοκομείων, προκειμένου να μην κάνουμε κατασπατάληση χρήματος. Ποια είναι τα συνήθη προβλήματα που μπορεί να κληθεί να λύσει αυτή η ομάδα? Να ανοίξει έναν αεραγωγό. Αν ο άρρωστος δυσκολεύεται στην αναπνοή ή έχει συρριγμό, να μπορέσει να αποκαταστήσει την είσοδο του αέρα. Αν υπάρχουν προβλήματα με τραχεοστομίες, να αντικατασταθεί ένα τραχεόστομα, να ελεγχθεί η βατότητα ενός τραχεοστόματος. Αν υπάρχουν σοβαρά προβλήματα στην αναπνοή, αν υπάρχει ταχύπνοια ή βραδύπνοια, που σημαίνει ότι ο άρρωστος δεν πάει καλά, αν το οξυγόνο δεν είναι καλό, παρότι εμείς χορηγούμε οξυγόνο, παρένθεση εδώ, εάν χορηγούμε σωστά οξυγόνο, εάν είναι συνδεδεμένο σωστά και παίρνει οξυγόνο, θα πρέπει να έχει καλύτερο κορεσμό ο άρρωστος. Αν υπάρχουν καρδιολογικά προβλήματα, αν η πίεσή του είναι χαμηλή, αν η παροχή των ούρων, που σημαίνει ότι η καρδιακή παροχή δεν είναι καλή, είναι και αυτή χαμηλή, και βέβαια αν αλλάζει κάτι όσον αφορά το επίπεδο επικοινωνίας του αρρώστου, που σημαίνει ότι κάτι τρέχει. Γενικότερα, όταν υπάρχει κάτι το οποίο θα πρέπει να ενοχλήσει το προσωπικό, δηλαδή είδαμε μια αλλαγή, το προσωπικό του ορόφου είδε κάτι. Αν ενοχλήθηκε, θα πρέπει να ειδοποιηθεί σωστά ο κωδικός. Κατηγοριοποίηση ασθενών. Εδώ λοιπόν είναι μια παρόμοια κατηγοριοποίηση όπως αυτή που γίνεται στο τριάζ των συμβαμάτων μαζικών καταστροφών, ή αυτό που γίνεται όταν έρθουν πολλά περιστατικά στο τμήμα επιγόντων περιστατικών. Πρέπει να κάνουμε μια διαλογή. Ποια είναι αυτά τα περιστατικά τα οποία πρέπει να πάνε πιο γρήγορα προς την ολική αντιμετώπιση, ποια είναι αυτά που δεν πρέπει να κάνουμε κάτι, ή ποια είναι αυτά που, εν πάση περιπτώσει, δεν χρειάζεται να ασχοληθούμε. Και συνήθως δίνουμε χρώματα. Ενδεικτικά τώρα λέω κάποια χρώματα. Το κόκκινο είναι αυτοί οι οποίοι θα τους αντιμετωπίσει με το Rapid Response Team, αλλά τελικά θα πρέπει να φύγουν από το χώρο που είναι και να πάνε είτε στη μονάδα εντατικής, ή να κάνουν κάποια περαιτέρω διερεύνηση, ή να πάνε στο χειρουργείο. Αν κρυθεί ότι αυτός ο άρρωστος έχει κάτι οξύ, μια οξία αγγελία που θα πρέπει να πάει στο χειρουργείο. Οι κίτρινοι είναι αυτοί οι οποίοι μπορούν να συνεχίσουν τη θεραπεία στην πτέρυγα. Τον βλέπουμε, αξιολογούμε ότι δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι, συνεχίζουμε τη θεραπεία, όμως αυξάνουμε τον ρυθμό που βλέπουμε τον άρρωστο. Δηλαδή,
τον ξαναβλέπουμε όχι στις 7 και στις 8 ώρες, στη μισή και στη μία ώρα ξαναξιολογούμε τα ζωτικά του σημεία, ξαναξιολογούμε την κατάσταση του αρρώστου και ενδεχομένως αυτός να γίνει κόκκινος, δηλαδή να πρέπει να μεταφερθεί, να κλιμακωθεί προς τα πάνω η αντιμετώπιση του, ή να γίνει πράσινος, που σημαίνει ότι μπορεί να περιμένει. Κατεβαίνουμε προς τα κάτω. Άρα λύγει σιγά σιγά ο συναγερμός όσον αφορά τον άρρωστο που ανήκει σε αυτήν εδώ την κατηγορία. Και μπλε ή μαύρη είναι αυτή που δεν έχει να τους κάνει κανείς τίποτα. Ένας άρρωστος ο οποίος είναι εξωγόμενα τελικού σταδίου CA, που έχει βγει από τον εγκέφαλο, έχει περάσει το πνεύμα, έχει πιάσει το σπλήνα. Οκ, έκανε εξωγό και κάτι που οδηγείται στο τέλος. Αυτός λοιπόν είναι ο μπλε ή μαύρος που δεν έχουμε να του προσφέρουμε κάτι. Μια αντίστοιχη έτσι κατηγοριοποίηση βλέπετε από τη Νέα Ζηλανδία, πάλι με χρώματα. Εδώ χρησιμοποιούν το μπλε, το κόκκινο και το orange. Ανάλογα με την βαρύτητα και το σκορ, μπαίνουν στην αντίστοιχη κατηγορία που πρέπει να κάνουμε. Τώρα, λίγο πολύ τα είπαμε και πριν, οι δράσεις της ομάδας αυτής, του Rapid Response Team, είναι να κάνει πρακτικά το ABCDE, δηλαδή να εφαρμόσει τα πρωτόκολλα του ELS πριν το κωδικό μπλε. Δηλαδή να βάλει, να βάλει τον άρρωστο σε θέση, να φτιάξει το σαγόνι, να τραβήξει την κάτω γνάθο, να καθαρίσει τον οροφάριγγα, να δει τι γίνεται με τον αεραγωγό, να δει τι γίνεται με τον αναπνοή και την οξυγόνωση του αρρώστου, να δει για κυκλοφορία, να δει αν υπάρχουν προβλήματα σε όλο το σώμα και ταυτόχρονα να δει και την νευρολογική του εικόνα. Αυτή είναι χοντρικά μια εικόνα για το Rapid Response Team. Υπάρχει εμπειρία από αυτές τις ομάδες? Ναι, υπάρχει. Εδώ και 30 χρόνια χρησιμοποιούνται στο εξωτερικό. Με πολύ καλή επιτυχία. Γι' αυτό και έχουν διαδοθεί σε πάρα πολλά νοσοκομεία, κυρίως των δυτικών χωρών, προκειμένου να αυξηθεί η ασφάλεια των ασθενών που νοσηλεύονται στα νοσοκομεία μας. Ποιος είναι ο σκοπός τους? Ο σκοπός είναι να βελτιώσουν την ασφάλεια των ασθενών, αλλά και των γιατρών που νοσηλεύουν. Όταν κληθεί αυτή η ομάδα, είναι μια μεγάλη βοήθεια για τον γιατρό που νοσηλεύει ένα περιστατικό. Μπορεί να του δώσει κάποια ιδέα, να του δώσει κάποια λύση, να επιταχύνει κάποιες διαδικασίες. Και γι' αυτό, παρότι μπορεί να χρησιμοποιηθούν με διάφορες ορολογίες, επί της ουσίας, χρησιμοποιούνται διάφοροι όροι για να αποκλειθούν, επί της ουσίας είναι το ίδιο πράγμα και σκοπός είναι η αύξηση της ασφάλειας του ασθενούς πρωτίστως, αλλά και των υπολείπων. Συνήθως, αυτές οι ομάδες έχουν δύο μέλη. Το ένα είναι το σκέλος της αναγνώρισης, που βλέπει ποιο είναι το πρόβλημα, προκειμένου να ενεργοποιήσει την ομάδα. Αυτό είναι το κομμάτι που αφορά τους ορόφους σε συνεργασία με το Rapid Response Team, και βέβαια και το κομμάτι που θα κληθεί να δράσει, προκειμένου να σταθεροποιήσει τον άρρωστο ή να τον αξιολογήσει, και το κομμάτι που θα κληθεί να δράσει πρέπει να κάνει σχετικά έγκαιρα τις όποιες παρεμβάσεις χρειάζεται, προκειμένου να βελτιώσει την αναπνευστική ανεπάρκεια, την καρδιακή ανεπάρκεια, τη διαταραχή του επίπεδου συνειδήσεως και όλα αυτά που μπορεί να προκύψουν σε έναν άρρωστο ο οποίος έχει μπει σε αποσταθεροποίηση. Ποιος είναι ο στόχος? Να φέρουμε κατά το δυνατόν την εξειδίκευση της εντατικής στον όροφο. Να βοηθήσουμε τον συνάδελφο που είναι στον όροφο. Πετυχαίνουν κάποια πράγματα? Ναι, πετυχαίνουν, διότι τελικά φαίνεται ότι μειώνουν το αρέστο που μπορεί να γίνει. Μπορεί να προλάβουμε κάποιες καρδιοπνευμονικές αναζωογονήσεις εντός του νοσοκομείου, και βέβαια σκοπός είναι να μειωθεί η θνητότητα που εμφανίζεται μέσα σε ένα νοσοκομείο. Αν πεις ο κωδικός μπλε, αυτό που τσακωνόμαστε εδώ και 6 χρόνια με το Διευθυντή της Ιατρικής Υπηρεσίας, τσακωνόμαστε, προσπαθούμε να το φτιάξουμε. Έχει διαφορά, γιατί αφού έχουμε το Rapid Response, γιατί να έχουμε και κωδικό μπλε? Είναι τελείως διαφορετικό. Ο κωδικός μπλε εμφανίζεται όταν πια ο άρρωστος είναι σε arrest. Δηλαδή δεν έχουμε σύγκριση, εκεί πρέπει να καλέσουμε κωδικό μπλε. Για τη λιποθυμία στο μπαρ, για την κυρία που έπαθε ιστερία, ξέρω εγώ, στην παραλαβή, ή για οτιδήποτε άλλο, καλό είναι να κληθεί το Rapid Response Team. Θα μου πεις, έχεις κωδικό μπλε? Όχι. Γιατί να έχεις Rapid Response Team? Ερώτηση προς τη διοίκηση, περιμένουμε απάντηση. Θα πρέπει να υπάρχουν και τα δύο. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Το ένα είναι συνέχεια του άλλου. Ή πρόδρομος του επόμενου σταδίου. Και βέβαια, προκειμένου να υπάρχει ενεργοποίηση, καλό είναι να χρησιμοποιούμε κάποιο σύστημα το οποίο να μας δείχνει ότι ο άρρωστος αρχίζει και στραβώνει. Και ποιο είναι αυτό? Τα Early Warning System. Όποιο θέλετε, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε οποιοδήποτε το οποίο να είναι τροποποιημένο με βάση τις ανάγκες του κάθε νοσοκομείου. Παίρνουμε ένα σύστημα το οποίο είναι τεκμηριωμένο και φαίνεται ότι έχει δουλέψει σε κάποια νοσοκομεία σε κάποιες χώρες, και το τροποποιούμε με βάση τις ανάγκες που έχουμε εμείς στο δικό μας χώρο.
Εγώ θέλω, παράδειγμα, να βλέπω και τις φήξεις του εμβρίου, ξέρω εγώ, στην έγκυο που νοσηλεύεται. Και να το βάλω στο early warning system. Να δω ότι αν το παιδάκι στραβώνει, ξέρω εγώ, και οι σφίξεις πέφτουν, θα πρέπει να πω: ελάτε μέσα, παιδιά, και πάρτε το παιδί. Η τροποποίηση λοιπόν που μπορεί να γίνει εξαρτάται από ποιοι θα είναι στην ομάδα και ποιες είναι οι ομάδες ασθενών που νοσηλεύουμε στο κάθε νοσοκομείο, προκειμένου να έχουμε μια πραγματικά έγκαιρη προειδοποίηση για τον άρρωστό μας. Και βέβαια, πολύ σημαντικό, το οποίο το λένε όλοι, είναι να μπαίνουν σωστά τα δεδομένα. Δηλαδή, ο χρόνος που εμφανίζεις εγώ την υπόταση ο άρρωστος, ποιος είναι, ποια είναι η διακύμανση του, είχε 18 πίεση και ξαφνικά πήγε στο 8 μέσα σε μισή ώρα. Μήπως είχε 18 χθες και σήμερα το πρωί που έχει πάρει τα αντιπερταστικά του έχει πάει στο 10 και άρα δεν χρειάζεται να ενισχύσουμε. Όλα αυτά πρέπει να γίνεται ένα time frame για να ξέρουμε και να ξέρει και η ομάδα που θα χρειαστεί να πάρει κάποιες αποφάσεις πώς ακριβώς δουλεύει το σύστημα. Επομένως πρέπει να έχουμε καταγραφή των ευρημάτων, αναγνώριση των προβλημάτων και ενεργοποίηση του συστήματος. Okay. Υπάρχουν όμως καθυστερήσεις, οι οποίες καθυστερήσεις στην ενεργοποίηση αυξάνουν τη θνητότητα των ασθενών. Γιατί υπάρχουν αυτές οι καθυστερήσεις? Πρώτα απ' όλα διότι μπορεί να υπάρχει αδυναμία στην καταγραφή. Εάν η συχνότητα με την οποία καταγράφουμε τα ζωτικά σημεία είναι πολύ μεγάλη, δηλαδή αν περνάμε κάθε 8 ή κάθε 12 ώρες, έχουμε χάσει ένα τεράστιο παράθυρο που αφορά τον άρρωστο. Ο άρρωστος δεν θα στραβώσει για 12 ώρες, θα στραβώσει για 1-2 ώρες και από εκεί και μετά θα τεθεί η ζωή του στο κίνδυνο. Αλλά πρέπει τα ζωτικά σημεία, ειδικά σε κάποιους ασθενείς, θα πρέπει να καταγράφονται πολύ πιο συχνά. Υπάρχει αδυναμία να αναγνωρίσουμε το πρόβλημα. Ναι, βλέπουμε έναν άρρωστο, ο οποίος έχει, είναι ταχυπνοϊκός. Δεν μετρήσαμε σωστά τις ανάσες και μπορεί να είναι 23, εμείς να τις μετρήσαμε 18. Εντάξει, δεν μας φαίνεται και πάρα πολύ, η πτώση της πίεσης που έχει πολύ σημαντική. Ή φοβόμαστε να καλέσουμε τον ειδικό. Αυτό είναι πρόβλημα γιατί δημιουργεί καθυστέρηση. Και βέβαια υπάρχει και η αδυναμία να κλιμακώσουμε την φροντίδα που έχει ο άρρωστος με διάφορες προφάσεις ή προβλήματα που μπορεί να δημιουργηθούν, που είναι η πλημελής πληροφόρηση. Δηλαδή έχουμε έναν άρρωστο που δεν έχουμε καμία ενημέρωση πώς ήταν πριν, ποια ήταν τα ζωτικά του, ποια είναι τα βασικά του προβλήματα, τι είναι από αυτά τα προβλήματα που έχει, από τα οποία μπορούν να διορθωθούν, τι δεν διορθώνεται, γιατί και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Δεν έχουμε τα μέσα, δηλαδή δεν υπάρχει ο νοσηλευτής, ο ειδικός, ο οποίος μπορεί να ανέβει πάνω, δεν υπάρχει ο περισεβούμενος γιατρός, ο οποίος μπορεί να ανέβει πάνω, δεν υπάρχει ομάδα κωδικού μπλε για να καλέσουμε, αν προκύψει κάτι, καλή ώρα. Όλα αυτά είναι θέματα τα οποία θα πρέπει να τα καλλιεργήσουμε σαν νοσοκομείο, προκειμένου να έχουμε τη σωστή χρήση των rapid response team και το σωστό αποτέλεσμα, το οποίο αποτέλεσμα, ξαναλέω, είναι η της έκβασης. Ενδεικτικά κάποια κριτήρια για την κλίση αυτής της ομάδας. Έχουμε έναν γρήγορο άρρωστο, ένας άρρωστος που ανεβάζει σφίξεις ή ένας που κατεβάζει σφίξεις. Ένας που είναι αρκετά γρήγορος στην αναπνοή ή ξαφνικά αρχίζει να γίνεται πολύ βραδιπνοϊκός. Μια μεγάλη πίεση ή μια πολύ χαμηλή πίεση. Ο κορεσμός του οξυγόνου πέφτει παρότι ο άρρωστος παίρνει επαρκή χορήγηση οξυγόνου για τον όροφο. Θέλουμε κάτι παραπάνω. Θα πρέπει να καλέσουμε τον ειδικό. Τι θα κάνουμε? Τελειώσαμε τις μάσκες. Βάλαμε και διπλές παροχές που βλέπουμε μερικές φορές. Έχω βάλει μυτάκια και μάσκα. Θα πάρει 200%. Εν πάση περιπτώσει, η απώλεια των ούρων είναι χαμηλή, που σημαίνει ότι και η καρδιακή παροχή είναι κακή. Υπάρχουν αλλαγές στο mental status, στο επίπεδο επικοινωνίας και υπάρχει μια αγωνία από το προσωπικό. Αυτά είναι κριτήρια για να κληθεί. Επιπλέον κριτήρια, αν υπάρχει πόνος στο στήθος, ο οποίος δεν υφίεται με χορήγηση νητρογλυκερίνης, πιθανώς να υπάρχει θα έχει κάποιο έφραγμα, θα πρέπει να το δει, να κληθεί ο ειδικός. Αν υπάρχει επαπειλούμενος αεραγωγός, δηλαδή ένας άλλος ο οποίος δεν μπορεί να κρατήσει ανοιχτό τον αεραγωγό του και κινδυνεύει να κάνει απόφραξη, αν εμφανιστούν επιληπτικές κρίσεις, ακόμα και σε ένα πόνο που δεν μπορεί να ελεγχθεί με τα συνήθη παυσίπονα στον όροφο, μπορεί να κληθεί ο ειδικός να δώσει μια άλλη προοπτική, μια άλλη ιδέα. Αυτές οι ομάδες, σας είπα, αποτελούνται από διάφορους συναδέρφους, νοσηλευτές, respiratory therapist στην Αμερική, οι γιατροί που είναι μέσα και ο φαρμακοποιός. Θα δείτε ότι αυτά διαφοροποιούνται, όμως ο κάθε ένας από αυτούς έχει ένα συγκεκριμένο ρόλο. Και είναι πολύ σημαντικό η οργάνωση της ομάδας αυτής να είναι τέτοια και τόση και η εκπαίδευση πριν την κλίση στο περιστατικό να είναι τέτοια που να μπορούν να συνεργάζονται επωφελία του αρρώστου. Να μην υπάρχει εμένα δεν μου είπες, εγώ δεν ξέρω, όχι εσύ είσαι ο αρχηγός, όχι ο άλλος είναι ο αρχηγός. Θα πρέπει να είναι ξεκάθαρα πριν ξεκινήσει τη διαδικασία αντιμετώπισης ενός τέτοιου περιστατικού.
Και βέβαια ο καθένας, είπαμε, έχει το ρόλο του. Η ενεργοποίηση του συστήματος είναι του πρώτου. Το δεύτερο είναι να ξέρει αυτός που είναι πάνω ο νοσηλευτής ποιο είναι το ιστορικό του άρρωστου, να μπορεί να πει πολύ γρήγορα ποιο είναι το ιστορικό ή να μπορεί να ανατρέξει το φάκελο και να δώσει πληροφορίες για τον άρρωστο. Αυτό σημαίνει ότι οι φάκελοι πρέπει να είναι καλά συμπληρωμένοι και να μην λείπουν από μέσα στοιχεία του τύπου είχε και μια στένωση αόρτιας, αλλά εντάξει, μωρέ, δεν το γράψαμε μέσα. Έτσι. Θα πρέπει να ξέρουμε ποια φάρμακα παίρνει ο άρρωστος. Μπορεί να πήρε κάποιο κατασταλτικό και τον βρήκαμε το πρωί να κοιμάται. Δεν σημαίνει ότι τον διασωληνώσουμε επειδή το βράδυ πήρε λίγο στεντόν και κοιμήθηκε λίγο παραπάνω. Αλλά θα πρέπει να το αξιολογήσουμε. Θα πρέπει να υπάρχουν τα τυχόν διαγνωστικά τεστ, δηλαδή εξετάσεις πρόσφατες για να ξέρουμε τι γίνεται. Η νοσηλεύτρια από τη μονάδα θα πρέπει να κάνει κάποια πρωτόκολλα που αφορούν τη μέθοδο, όπως το να χορηγήσει παραπάνω οξυγόνο, να μπορέσει να κάνει ένα σωστό καρδιογράφημα, να στείλει εργαστηριακά, να βάλει μια φλέβα αν δεν έχει ο άρρωστος φλέβα. Όλα αυτά είναι δεξιότητες οι οποίες καλλιεργούνται και αναπτύσσονται στη διάρκεια του χρόνου. Ο respiratory therapist θα πρέπει να διαχειριστεί τον αεραγό σε κάποιο βαθμό, να κάνει αναρροφήσεις, ενδεχομένως να κάνει και εμφυσίσεις με τον ασκό. Ο γιατρός θα πρέπει να κάνει την τελική αξιολόγηση και ταυτόχρονα θα πρέπει να μιλήσει και με τους συγγενείς. Ελάτε εδώ, έχουμε έναν άρρωστο ο οποίος αυτή τη στιγμή είναι τελικό σταδίο καρνικοπαθίας. Δεν έχουμε να κάνουμε κάτι. Ή είναι ένας άρρωστος ο οποίος έχει κάνει μια εγκεφαλική αιμορραγία που δεν υπάρχει περίπτωση να βγει από αυτή την κατάσταση ως άνθρωπος. Τι θα ήθελα να κάνουμε. Η συζήτηση σε αυτές τις περιπτώσεις τις περισσότερες φορές οδηγεί σε μια πιο φυσιολογική λύση του προβλήματος και δεν φορτώνουμε το σύστημα με περιττές εισαγωγές και νοσηλείες οι οποίες δεν οδηγούν πουθενά. Για αρρώστους οι οποίοι δεν πρόκειται να βγουν ποτέ ή τουλάχιστον δεν πρόκειται να βγουν ποτέ σε καλή κατάσταση από τη μονάδα. Και βέβαια και ο φαρμακοποιός ο οποίος θα πρέπει να κάνει ανασκόπηση της φαρμακευτικής αγωγής. Πώς κρίνεται η απόδοση της ομάδας από το αν έχει αναπτύξει κουλτούρα ομάδας και οργάνωσης, ποια είναι η δομή της, ποιοι είναι μέσα. Δηλαδή το να λέμε Rapid Response Team είμαι εγώ, ξέρω εγώ και η κυρία Γούτρα, δεν είναι Rapid Response. Αυτό είναι, ξέρω, μπορεί να πηγαίνουμε οι δυο μας να δούμε, ξέρω εγώ, τον άρρωστο πάνω, αλλά δεν είμαστε ομάδα Rapid Response. Πρέπει να υπάρχουν και άλλοι. Ποιοι είναι αυτοί λοιπόν που είναι μέσα, ποιες είναι οι δεξιότητες τις οποίες έχουν και μπορούν να εφαρμόσουν, ποια είναι η επικοινωνία μεταξύ των μελών της ομάδας και πώς δουλεύουν σαν ομάδα. Για όλα αυτά πρέπει να γίνονται προπονήσεις. Πρέπει να γίνονται σενάρια, τακτικά. Κάθε μήνα, κάθε 2 μήνες, ώστε όταν προκύψει το περιστατικό να μπορεί η ομάδα να δουλέψει χωρίς να σκέφτεται, να κάνει συγκεκριμένα πράγματα γρήγορα. Και βέβαια καλό είναι να δίνουμε και μια θετική, ένα θετικό feedback και στους νοσηλευτές οι οποίοι είναι στους ορόφους, οι οποίοι ασχολούνται με τα περιστατικά. Ναι, έκανες πολύ καλά που κάλεσες στην ομάδα, μπράβο σου, όντως έπρεπε να γίνει ή ξέρω εγώ, θα έπρεπε να το κάνεις λίγο νωρίτερα, παρόλα αυτά καλώς έπραξες. Έχει πολύ μεγάλη σημασία για να μπορέσουν να αναπτύξουν για αυτές τις δεξιότητες τους και να αντιμετωπίζουν τέτοια περιστατικά. Αυτά που είπαμε σχετικά με τα προβλήματα στην ενεργοποίηση τέτοιων ομάδων είναι το αν έχουμε κακά alarms. Άμα φωνάζουμε για το παραμικρό, λιποθύμησε μια κυρία που έπινε στο τέτοιο και ναι, μεν έχει σφίξει τα λοιπά, φωνάζουμε ξέρω την ομάδα. Αυτό προκαλεί κόπωση μεσομακροπρόθεσμα και βέβαια λειτουργεί και όπως ο Τσομπάνης με το Λύκο. Αν φωνάζουμε συνέχεια, ελάτε να δείτε κάτι γίνεται, στους θα πει εντάξει παιδιά, αφήστε μπουρδες είναι πάλι, θα πεθάνει ο άρρωστος γιατί η ομάδα δεν θα ενεργοποιηθεί σωστά επειδή την έχουμε εξοντώσει με το να πηγαίνει σε βλακίες. Ο φόβος του να καλέσουμε. Ο νοσηλευτής που είναι στον όροφο δεν πρέπει να φοβάται να καλέσει την ομάδα, δεν πρέπει να την καλεί άκρητα, αλλά δεν πρέπει να φοβάται κιόλας. Εφόσον έχει μετρήσει και έχει τεκμηριωμένα με τα early warning systems που θα έχουμε εφαρμόσει, έχει πρόβλημα ο άρρωστος, θα πρέπει χωρίς φόβο να καλεί αυτός που πρέπει να καλέσει προκειμένου να συνδράμουν τον άρρωστο. Έτσι. Είναι πολύ σημαντικά, αλλά αυτά απαιτούν μια κουλτούρα ομάδας και μια κουλτούρα νοσοκομιακή την οποία πρέπει να την αναπτύξουμε. Λοιπόν, βέβαια η κακή εκπαίδευση, δηλαδή αν εγώ δεν ξέρω να βγάλω τα μάτια μου το να με έχεις επικεφαλής ομάδας Rapid Response, προφανώς, αν είμαι τυφλός, δεν θα δω τίποτα. Θα πω, παιδιά, μια χαρά είναι ο άρρωστος. Okay. Θα πρέπει να ξέρω. Θα πρέπει να ξέρουμε όλοι. Και βέβαια ποιες είναι οι δυνατότητες που έχω. Μπορώ εγώ να διαχειριστώ έναν αναγώστο, το ξέρω, το έχω κάνει. Αν το ξέρω, οκ. Αν δεν το ξέρω, δεν μπορεί να είμαι στην ομάδα αυτή, διότι είμαι μισερός. Μου λείπει κάτι προκειμένου να μπορέσω να διαχειριστώ τον άρρωστο αυτή την κατάσταση. Αν δεν έχουμε κρεβάτια μονάδος. Ναι, πήγαμε, είδαμε έναν άρρωστο και λέμε ότι αυτός ο άρρωστος πρέπει να ανέβει
Πρέπει να κατέβει στη μονάδα ή να ανέβει στη μονάδα, ανάλογα που βρίσκεται η μονάδα. Πρέπει να πάει σε κρεβάτι. Δεν έχουμε κρεβάτι. Γιατί δεν έχουμε κρεβάτι? Γιατί το κρεβάτι είναι πιασμένο και ο άρρωστος που μπορεί να διακινηθεί δεν μπορεί να ανέβει στον όροφο. Γιατί κατέβηκε η γυρία του τάδε που ο τάδε δεν την ήθελε πάνω. Αυτά είναι προβλήματα. Θα πρέπει λοιπόν η διαχείριση των κλινών να είναι πιο ορθολογική, προκειμένου όταν απαιτείται να υπάρχει διαθέσιμη κλίνη στη μονάδα, γιατί αυτός που θα μπει με ουσιαστικό λόγο στη μονάδα θα μπορέσει να επιβιώσει ή εν πάση περιπτώσει θα μπορέσουμε να του δώσουμε τη φροντίδα που απαιτείται, προκειμένου να έχει το optimum των συνθήκων εξασφαλισμένων. Εάν δεν έχουμε τη δυνατότητα, είμαστε φάουλ. Okay. Συμπερασματικά, οι ομάδες αυτές έχουν γίνει ευρέως αποδεκτές πλέον παγκοσμίως, προκειμένου να γίνονται δράσεις ασφάλειας των ασθενών. Έχουν αναπτυχθεί σε διάφορα συστήματα υγείας και ο σκοπός τους είναι να μπορέσουν να βελτιώσουν την έκβαση των ασθενών που νοσηλεύουμε στους χώρους νοσηλείας τους. Ενδεικτικά, σε μια δεκαετή μελέτη που έγινε σε ένα νοσοκομείο, τι προβλήματα είχαν πριν την εφαρμογή του Rapid Response Team και τι είχαν μετά. 63 καρδιακές ανακοπές, 22, το 1 τρίτο. Θάνατοι την καρδιακή ανακοπή παραπάνω από τους μισούς, και εδώ αρκετοί, αλλά σαφώς μειωμένοι, γιατί έχουμε προλάβει και δεν έχουμε τα προβλήματα τα ίδια. Μέρες νοσηλείας στη μονάδα, μετά από ανακοπή, 163-33. Εκπληκτικά χαμηλό νούμερο, και αν αυτό το μεταφράσετε σε χρήμα, είναι πάρα πολλά λεφτά για οποιοδήποτε σύστημα υγείας, ακόμα και το ιδιωτικό. Ακόμα και για μας εδώ, αυτό εδώ είναι μεγάλη οικονομία. Ο αριθμός των ημερών που ένας άρρωστος θα μείνει στο νοσοκομείο, περατώδης σε σχέση με την εφαρμογή του Rapid Response Team, και βέβαια οι θάνατοι που υπήρξαν μέσα στο νοσοκομείο, οι οποίοι μειώθηκαν αρκετά, ένα 35-40%. Και βέβαια εδώ πέρα προφανώς δεν έχουν βάλει τυχόν lawsuits, δηλαδή αν υπήρχαν μηνύσεις ή οτιδήποτε άλλο που προέκυψαν λόγω κακής εφαρμογής ή μη υπάρξεως των ομάδων Rapid Response Team. Εμείς σαν μονάδα εντατικής θεραπείας είμαστε διαθέσιμοι να συνδράμουμε στην οποιαδήποτε προσπάθεια είναι προς αυτή την κατεύθυνση. Φτάνει να υπάρχουν οι ευλογίες της διοικήσεως, Πρόεδρε, και η κατάλληλη καθοδήγηση και η κατάλληλη θεσμοθέτηση από την διοίκηση για αυτές τις ομάδες. Ευχαριστώ πολύ.